Είμαι ο Σταύρος, πολίτης άφαντος αυτής της πόλης. Μένω εκεί που εσείς περπατάτε. Τρώω από αυτά που εσείς πετάτε. Για ρούχα μου έχω τα άχρηστά σας. Ζω στις σκιές σας, εκεί που η πόλη ακόμα και τον ήλιο έχει διώξει. Η μέρα μου, που για σας είναι δεδομένη, για μένα είναι πραγματικά άνηση πάλι με τον χρόνο και την καταφρόνηση. Η νύχτα μου, που για σας είναι το καταφύγιο που ζωντανεύει τη φωλιά σας, για μένα είναι αγώνας επιβίωσης απέναντι στις σκοτεινές φιγούρες, το κρύο που πυρουνιάζει, την πείνα που τρυπάει το στομάχι, την ανάγκη που δεν μπορεί να εξυπηρετηθεί. Είμαι ο άνθρωπος που συναντάτε στον δρόμο τυλιγμένος με τα κουρέλια σας, τον οποίο παραμερίζετε στην άκρη για να αποφύγετε, μήπως και την ύπαρξή σας τηλερώσω. Λες και δεν αναγνωρίζετε ότι τα κουρέλια μου αυτά κάποτε την κορμοστασιά τη δικιά σας δίναν. Ζω μέσα στις γωνιές αυτής της άχρωμης πόλης. Θέλετε να πιστεύετε πως η ζωή μου εξαρτάται από την ελεημοσύνη σας, όμως από το καπρίτσιο της ζωής για τη διατήρησή της είναι που μένω ακόμα ζωντανός. Μια γύρα θα σας κάνω σε τούτα τα στενά, μια γύρα που εγώ κάθε μέρα μα και κάθε νύχτα τη διαβαίνω, λες τάχα μου κι έχω να πάω πουθενά. Κάτσε εδώ μαζί μου φίλε μου να δεις όλων των λογιών τις φυλές των ανθρώπων μέσα στο κέντρο των Αθηνών μαζεμένες θα τις βρεις. Πρέπει μαγιά μεγάλη να διαθέτεις όταν άστεγος σε αυτή την πόλη ζεις, μα και λίγο μυαλού χρειάζεται να χρησιμοποιείς αν θες από την κάθε σου νύχτα ζωντανός την άλλη μέρα να ξημερωθείς. Στο σκοτάδι οι σκιές τα λάθη δεν τα συγχωρούν. Είμαι τώρα στα στενά αυτά. Απέναντί μου έχω την πείνα, τη δίψα, την παγωνιά και τον όγκο των ανθρώπων της νύχτας για να ξεπεράσω. Μόνος φίλος, σύντροφος, ατόφιος και πιστός, το κρασί. Συμπόνια μπορεί χρόνια να έχω να αισθανθώ, αλλά το κρασιό τη συντροφιά ποτέ δεν θα τη στερηθώ. Αλήθειες μεγάλες σε τούτο λέει. Κάθε γουλιά μου αποκαλύπτει γυμνή την πόλη ετούτη που μου φταίει. Αν ξέρατε καλή μου το κρασί να ακούτε να τραγουδάει, γουλιά τη γουλιά να δείτε πως μιλάει. Άνθρωποι μυρμήγκια που γύρω από το μεζέ της ύπαρξής μας τριγυρνάτε, μια γουλιά ακόμα. Άνθρωποι βαμπύρ που το μέλλον μου στα συμφέροντά σας ξεζουμάτε, μια γουλιά ακόμα. Άνθρωποι δολοφόνοι των ονείρων, τα κορμιά μας στα σκουπίδια σας πετάτε, μια γουλιά ακόμα. Άνθρωποι τυποτένιοι, την ψυχή μου την κάνατε μαραμένη, μια γουλιά ακόμα. Κρασί, φίλε μου καλέ, φίλε μου παλιέ, μίλα μου κι άλλο. Της αλήθειας σου λαχταρώ πως δεν φταίω εγώ για αυτό που βιώνω στον τόπο αυτό, μόνο αυτό να μου λες και τίποτα άλλο. Μέθη, ζάλι, θολούρα στο κορμί, κάτι αδυναμία, κάτι το κρύο το πολύ, κάτι το πιωτή. Νομίζω ότι η ψυχή μου είναι έτοιμη να βγει. Ληστρώ, θρύψαλα το μπουκάλι, το χέρι μου αιμορραγεί. Χάνεται η εικόνα σιγά σιγά, τα βήματα δεν είναι πλέον σταθερά. Τρεκλήσει το βήμα, μου διάζει το μυαλό, έχασα το φίλο τον καλό. Τα πόδια δεν κρατάνε πλέον το κορμί, δεν υπάρχει το καρσί σε αυτό να στηριχτεί. Καταραμένοι που τριγυρνάτε σε αυτή τη γη, μαρτύριο σαν και το δικό μου ποτέ να μη σας βρει. Θολούρα, το άδικο στο σώμα μου μεγαλουργεί. Το αίμα, το αλκοόλ, η πνοή της ζωής μου, η ζέστη της καρδιάς, σιγά και αργά στο δρόμο κάτω έχουν ηχηθεί. Θολούρα, το όνομά μου όμως από κάπου το καλούν. Άνθρωπος συνιεντημένος εμένα προσφωνεί. Να πω λέει μέσα σε ένα μαγαζί που πριν όμως δεν βρισκόταν εκεί. Θα πρέπει να έχω τρελαθεί. Τι δουλειά έχω εγώ εκεί? Το όνομά μου πως το ξέρουν? Με το επίθετό μου γιατί με αναφέρουν? Τι
κόλπο πάλι είναι τούτο της ζωής, μέχρι να φύγουμε από εδώ με πόσους σταυρούς θα πρέπει να ντυθείς. Μάχη μέσα μου γίνεται νησαλέα, μα το κρασί, το αίμα και το πάγωμα του κορμιού δεν με αφήνουν να φερθώ θαραλέα. Εστιατόριο γράφει πως είναι εκεί και άνθρωπος αγγελικά πλασμένος είναι αυτός που με προσκαλεί. Θα μπω μέσα κι ό,τι βγει. Μα τι είναι άραγε το θαύμα τούτο? Τραπέζια στρωμένα με όλων των ειδών τα φαγητά, μπουφέδες με δέσματα και λαχταριστά γλυκά. Πρέπει μάλλον να μου έχει σελέψει. Ποιος τόσα γεύματα να τα έχει μαγειρέψει? Άνθρωποι παραγγέλνουν καθισμένοι από παντού. Αυτό εστιατόριο δεν είναι, αλλά ένα από τα θαύματα του Θεού. Σε επίπεδα είναι χωρισμένο και κάθε φαμίλια στο μενού το δικό της έχει το μυαλό συγκεντρωμένο. Μια οικογένεια εκεί αναζητά σύμφωνα με το πορτοφόλι της να παραγγείλει φαγητά. Μια άλλη οικογένεια παραπέρα έχει στην παραγγελία το δικό της στον αέρα. Μια άλλη ακόμη παρακάτω τρέμει πως δεν της φτάνουν και θα μείνει μαδιανό το πιάτο. Είναι κι αυτοί στη γωνία κάτω εκεί. Θα αρούν πως κάποιοι έχουν γίνει. Την ασηματότητά τους κρύβουν στο θόρυβο και τα πάχη που τους έχουν βαρύνει. Τραπέζι δικό μου έχω στρωμένο και ο ατσαλάκωτος εκεί θέλει να κάτσω, όσο κι αν εγώ επιμένω. Να δεις που όταν τελειώσει η ιστορία αυτή θα μου ζητήσουν να πληρώσω και τη λυπητερή. Και είναι αλήθεια που μετά το γεύμα και το δικό μου χορτασμό ζητάω ο σεφ εμένα να δει, μάλλον για τον λογαριασμό. Για να δούμε τι άλλο θα γίνει μετά, τουλάχιστον τώρα έχω γεμάτη την κοιλιά. Περνάμε μέσα στις κουζίνα στο ρυθμό. Μπροστά μου είναι ο σεφ, άραγε να έχει μεγάλο θυμό. Ό,τι και για εδώ μέσα και να πω, λίγο θα είναι μπροστά σε αυτό που τα μάτια βλέπουν εδώ. Κουζίνα δεν είναι απλά έτοιτο το μέρος. Για εργαστήριο ζωής θα το έλεγα, αν δεν ήμουν απιωμένος. Ήρθε ο σεφ σε μένα να μιλήσει. Ύφος φιλικό διακρίνω, μάλλον δεν θα με τσακίσει. Τα λόγια του όμως μου μένουν στην καρδιά. Λέω να σας μεταφέρω μερικά από αυτά. Ακούστε το σεφ που μιλάει με σοφία. Είναι λόγια πρακτικά, δεν πρόκειται για μαγεία. Ένα εστιατόριο Σταύρο για να μπορέσει να ζήσει, πρέπει τους πελάτες του συνεχώς να μπορεί να εξυπηρετήσει. Αν θες όμως να φας φαγητό, οφείλεις να γνωρίζεις εσύ ποιο θα είναι αυτό. Υπάρχει ένας ολόκληρος κόσμος έτοιμος να σας εξυπηρετήσει, αλλά εσείς δεν έχετε ιδέα τελικά τι έχετε ζητήσει. Όταν οι επιθυμίες σου είναι κάπου και άλλου οι πεποιθήσεις τριγυρίζουν, το παιχνίδι της ζωής οι δεύτερες το κερδίζουν. Αν δεν μπορείς να πιστέψεις πως κάτι μπορείς να το καταφέρεις, τότε όταν παραγγέλνεις στη ζωή σου τι περιμένεις να φέρεις? Να τολμάς, να ζητάς, αν θες να απολαύσεις αυτό που θα φας. Αλλιώς, ό,τι περισσεύει από τούτη τη ζωή θα σου βρεθεί στο πιάτο για δικό σου φαΐ. Να ζητάς αυτό που θες. Όταν λαχταράς μια μπριτζόλα, να μη σου αρκεί απλά ο πουρές. Να ζητάς όχι αορίστος, αλλά με βαθιά τη γνώση του τι θες πρωτίστως. Η παραγγελία που γίνεται με τη μεγαλύτερη προσοχή, αυτή στο τέλος θα σερβιριστείς να έχεις για φαΐ. Όταν ζητάς, πρόσεχε τι θες να φας. Αυτό που νομίζεις πως λογικά μπορείς να έχεις ή αυτό που πραγματικά θέλεις να έχεις. Αν η όρεξη ζητάει αστακό, αλλά ο φόβος σου επιτρέπει μπιφτέκι, μια ζωή μπιφτέκια εσύ θα τρως, μέχρι να ξεχαστεί από τη μνήμη σου τελείως ο αστακός. Όταν εγώ μπορώ να σου δώσω μόνο αυτό που εσύ θα ζητήσεις, τα παράπονα στον εαυτό σου να είναι στραμμένα για αυτό που θα αποκτήσεις. Όταν εσύ όμως μας δώσεις το όραμα του φαγητού σου, τιμένο με πίστη, θέληση και αδιάσπαστη προσοχή, εμείς από την κουζίνα μας θα σου βγάλουμε το ωραιότερο γεύμα που έχεις ποτέ σου ονειρευτεί. Με αγάπη την όρεξή σου να την ντύσεις.
νόημα δεν θα βρεις στο πόσα θα αποκτήσεις. Αν σκιές των άλλων κυνηγάς, αν χαμένα όνειρα και πατρίδες ψάχνεις για να φας, αν θελήσεις χωρίς να ξέρεις τι ζητάς, τότε τον εαυτό σου έχεις πάψει να τον αγαπάς. Τη γη όλη θα μπορέσεις ίσως να τη σερβιριστείς, μα την τελευταία σου νύχτα μόνος θα βρεθείς. Εδώ να ξέρεις είναι ένα μαγαζί που μέσα του θα βρεις να έχει το κάθε τι. Με τι θα φύγεις όμως από εδώ μέσα? Από την ποιότητα της σκέψης σου θα έχεις τον αστακό ή την μπουιαμπέσα. Επειδή, Σταύρο μου και φίλοι μου, εσείς καθρέφτης του μυαλού σας είναι το κάθε βήμα της ζωής.